Καλησπέρα παιδιά. Θέλω να βοηθήσω ένα παιδί με αυτό το βίντεο. Πάμε. Άλλο ένα πράγμα που μπορείς να κάνεις εσύ, μπορείς να πας στο EasyFN. Βασικά όλοι σας καλό είναι να το κάνετε, διότι με βοηθάτε. Ναι, αυτό. Ένα λεπτό από εδώ στο παιδί. Ωραία, τώρα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να πάτε στο EasyFN. Θα το έχω στα comments, πατάτε EasyFN αν δεν το βρείτε εκεί, που θα το βρείτε άλλα. EasyFN download. Αφού κάνετε download μπορείτε να πάτε εδώ, να δείτε το account σας, να φτιάξετε ένα account σας. Έχει email, τέτοια, κάντε και να το θυμάστε τα πάντα, γιατί αν τα ξεχάσετε δεν θα είναι και τόσο ωραίο. Φτιάξτε ένα account και αφού κάντε launch και download το EasyFN Launcher, αυτό που κατεβάσατε, αφού θα κάνετε login, εδώ θα έχει launch. Αν θες να παίξεις OG Fortnite απαραίτητα, θα πας στο More Seasons και θα κατεβάσεις αυτά εδώ, όποιο θέλεις, δεν σε αναγκάζω, κατέβασε αυτό εκεί. Αφού λοιπόν το κάνεις, διάλεξε hybrid ή private, εγώ χρησιμοποιώ hybrid. Φτιάξε ένα username. Ναι. Βάλε ένα username VBucks. Account level όσο θέλεις, δεν σε περιορίζει κάποιος. Πατάς το hybrid. Μπορείτε να κάνετε launch. Λοιπόν, αυτό το βίντεο έπρεπε να το κάνω redo, επειδή έκλεισε ο υπολογιστής μου logout από μόνος του όταν έκανα το βίντεο και πρέπει να το ξανακάνω. Please κάντε ένα subscribe. Θα σας πετάξει αυτό, αγνοήστε το, είναι κώδικας, είναι φυσιολογικό. Πατάτε minimize και κάνει connect. Θα κάνει λίγη ώρα. Τώρα αν έχεις εσύ το PC της NASA, μάλλον δεν θα κάνει. Αλλά επειδή κάνει connect σε servers από το EasyFN και όχι από το Fortnite, θα πάρει λίγη ώρα. Αν κάτι που δεν σας είπα είναι ότι θα κάνετε login στο Epic account σας όταν πατήσετε launch. Βάλτε το κανονικό σας Epic account ή ένα alternative, γιατί ναι, δεν χρειάζεται τώρα και δεν σε κάνουν και scam. Μπορείς επίσης να μπεις στο Discord server μου, να μου στείλεις ένα μηνυματάκι Discord άμα θες. Θα τα έχω όλα comments. Το άκουσα, ωραία. Skip πατάμε. Το έχω δει εγώ αυτό. Έχετε όλα τα skins. Έχετε και τους χρονικούς σας φίλους. Τα πάντα έχεις. Ναι, από ό,τι βλέπεις δεν... John Wick έχει άμα θέλεις. Τα πάντα. Ένα λεπτό γιατί απαντάω ξανά στο παιδί. Ωραία. Αυτό. Έχει όλα τα skins. Όλα.
Ωραίο skin αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει εδώ τα πάντα, ό,τι θέλετε. Ναι, έχει τα πάντα. Οπότε βλέπεις εδώ σου έχει και τα πάντα. Item shop, δεν νομίζω να έχει. Τέλος πάντων. Τα έχεις όλα, γιατί να πας στο item shop. Τέλος πάντων. Όταν στην πάντα πας. Μπαξάρεις τα πάντα, ό,τι θέλεις. Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Είναι λίγο μπαγκαρισμένο. Όταν σπίτι είναι σε μένα λάγκαρι, σε εσάς δεν θα λαγκάρει. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε like, subscribe. Και ναι, αυτό. Bye.